Μάγκες, καλημέρα. Σήμερα μαζί έχουμε και την guest star του καναλιού. Άλογα. Ένα ωραίο μέρος, χαλαρό καφεδάκι. Ήμουν ο Αλέξης και συνεχίζουμε. Μάγκες, καλημέρα. Άλλη μία βολτίτσα μόλις ξεκινά σήμερα. Μια βόλτα χαλαρή. Σήμερα μαζί έχουμε και την guest star του καναλιού. Σήμερα φορτώσαμε γυναίκα για να μην μας ρίξει κατάρες και πετύχουμε νερά και βροχές, και φύγαμε για τη λίμνη Μουσών. Ένα ωραίο μέρος κοντά στον Ελικόνα. Μέσα έχει καφέ, άλογα. Γενικά πάμε για ένα χαλαρό καφεδάκι, μιας και ο καιρός σήμερα είναι ακόμα χαλαρός. Το απόγευμα χαλάει. Στρίβουμε τον πίσω δρόμο της πύλης κλασικά. Θα περάσουμε από Δάφνη, δηλαδή από κάτω από το βουνό της Πάστρας, Ερυθρές. Θα περάσουμε έξω από τη Θήβα. Ήρθαμε από πιο επαρχιακό δρόμο και για την ομορφιά και γιατί από την άλλη έχει μπλόκα και μπορεί να έχει κυκλοφοριακό πρόβλημα. Τον αέρα του τον έχει, τη δροσιά του την έχει. Πάλι καλά, όχι σε τρελό σημείο. Πίσω η σύζυγος έχει αράξει την πολυθρόνα και εμείς εδώ μπροστά κουπί. Πας και πάρουμε κανένα views. Και αυτός εδώ είναι ο Robocop του καναλιού. Και να πούμε και το άλλο, η σημερινή βόλτα είναι δικιά σου επιλογή. Οπότε όποιος δεν του αρέσει μπαίνει από κάτω, τη βρίζει ελεύθερα τη γυναίκα. Δεν είναι κάτι. Όχι. Όχι, εντάξει. Μην τη βρίσετε ρε παιδιά. Εδώ είναι η Πάστρα που είχαμε έρθει για το προηγούμενο βιντεάκι και βρισκόμαστε έξω από τη Δάφνη. Ασούκα. Ελληνικό μποτιλιάρισμα. Κάτσε καλά. Κάτσε καλά. Θα πας από Κέρατο? Από Κέρατο ή από Δάγκα? Θα μου πατήσουμε και κανένα δωράκι εδώ πέρα. Καλημέρα. Ωραία. Νάτα. Και μετά από το διαφημιστικό διάλειμμα επιστρέφουμε στην ενεργό δράση. Απέναντι χιονάκια. Όπα. Νάτι. Adventure σκουτεράδες. Ο δρόμος προς τα εδώ είναι ο λίγον τι τραμπολίνο. Πρέπει να περάσετε αυτόν τον δρόμο. Είναι απαραίτητο στα ακουστικά να παίζει Snoop Dogg. Ο συνεπιβάτης συμφωνεί? Αν ήθελες. Ας έλεγες αλλιώς. Μιλάει ο άντρας! Αεράκι και ψυχρότης. Εδώ πάνω είναι η Πάστρα που είχαμε ανέβει για το αεροσκάφος και μάλλον τα πράγματα εκεί απάνω σήμερα δεν είναι καλά. Ωραίο χωριουδάκι. Ο αέρας είναι τρομερός, αλλά η γελάδα δεν μασάει. Η διαδρομή μέχρι τώρα είναι καταπληκτική. Μέσα στο πράσινο, πολύ στροφή, ωραία όμορφα μικρά χωριουδάκια. Είναι τέλεια. Απέχουμε μόλις λίγα λεπτά από τη λίμνη Μουσών. Έχουμε μπει σε μια πιο κεντρική αρτηρία
Έχει βγάλει και ήλιο. Η διαδρομή, παιδιά, φανταστική. Ειλικρινά δεν την περίμενα τόσο ωραία. Παιδιά, φτάσαμε. Έχει και κόσμο. Καλώς ήρθαμε στη λίμνη Μουσών. Ήρθαμε λίγο να δούμε τα λογάκια. Ήρθε η ώρα της χαλάρωσης. Παίρνουμε το δρόμο της επιστροφής, γυρνάμε πίσω στη βάση μας. Ήταν πολύ ωραία, ήσυχα. Πάντως το μαγαζάκι που πήγαμε με τη μικρή λιμνούλα μέσα είναι πολύ όμορφο, ήσυχο. Πολύ οικογενειακό το κλίμα. Μέσα πολλές οικογένειες με παιδάκια. Άλλοι κάναν υπασία. Πολύ όμορφο μέρος. Μια ωραία χαλαρή βόλτα. Αυτό εδώ για τους τρεις φίλους Σπύρο, Αντώνη και Θοδωρή. Θα βρέξει, θα έχει κρύο. Παιδιά, δυστυχώς λείπατε. 3 hours later. Πάντως, παιδιά, η διαδρομή ωραία. Είχε τη δροσιά της στον αέρα της. Πολύ στριφτερή, σφιχτή διαδρομή. Βλέπεις ότι η απόσταση είναι μικρή, αλλά δεν μπορείς σε πολλά σημεία να την κυνηγήσεις. Πετύχαμε και το κλαμπ Ντουκατίστη. Τα Μολτιστράτα, τα Διαβέλ έξω αραγμένα. Και συνεχίζουμε. Εδώ είναι ένα όμορφο εκκλησάκι. Πολύ δέντρο, πολύ σκιά. Στους πρόποδες του βουνού. Πολύ ωραίο. Πλησιάζουμε στο χωριό Πύλη και κατηφορίζουμε για κλειδί. Παιδάκια, άλλη μία βόλτα έφτασε στο τέλος. Αυτή ήταν η λίμνη Μουσών, με μια όμορφη καφετέρια μέσα, με τα λογάκια. Η διαδρομή άξιζε. Πολύ πράσινο, σφιχτή, ωραία, και ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε ένα like, κάντε ένα subscribe, γράψτε μας από κάτω τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε. Ήμουν ο Αλέξης, Two Wheels. Τα φιλιά μου, μάγκες.